Από Maison Francis Courtien. Γεια σου! Ψάχνεις αρώματα που μπορούν να διαπεράσουν το φράγμα της μάσκας και να γίνουν αντιληπτά παρά τα εμπόδια της εποχής του COVID-19? Μπράβο! Μόλις βρήκες το κατάλληλο βίντεο! Είμαι η Πολυξένη και σε καλωσορίζω στο κανάλι μου. Αν σου αρέσουν και σένα τα αρώματα και δεν έχεις μπει ακόμα στην παρέα, τι περιμένεις? Έλα και εσύ κάνοντας εγγραφή. Μην ξεχάσεις να ενεργοποιήσεις τις ειδοποιήσεις πατώντας το καμπανάκι. Τα πράγματα θα ήταν αρκετά ευκολότερα αν είχαμε να ψάξουμε χειμερινά αρώματα που μπορούμε να μυρίσουμε ακόμα και αν φοράμε μάσκα. Τι γίνεται όμως με τα ανοιξιάτικα και καλοκαιρινά? Σίγουρα ένας τρόπος για να πετύχεις το επιθυμητό αποτέλεσμα με το αγαπημένο σου άρωμα είναι να ψεκάσεις περισσότερες φορές από το συνηθισμένο. Πειραματίστηκα με κάποια αρώματα από τη συλλογή μου, καθώς επίσης και με δείγματα, χωρίς υπερβολές στο ψέκασμα. Όταν μου ήρθε η ιδέα για αυτό το βίντεο, η πρώτη μου σκέψη ήταν Mugler. Η δεύτερη, υπάρχει περίπτωση να βρω ανοιξιάτικο Mugler? Τελικά βρήκα, και επειδή δεν είναι ένα και δύο, θα ακολουθήσει ξεχωριστό βίντεο μόνο με αυτά. Πάμε να δούμε λοιπόν ποια άλλα αρώματα πέρασαν το τεστ. Chanel Chance πέρασε άνετα το τεστ. Δεν το χαρακτηρίζει σαν ανοιξιάτικο, πόσο μάλλον καλοκαιρινό. Όμως πρόκειται για ένα άρωμα που μπορεί να φορεθεί οποιαδήποτε στιγμή του χρόνου, κομψό, λουλουδένιο και γήινο θα έλεγα. Πέρασε. Από τον αγαπημένο οίκο Hermès το επόμενο. Πρόκειται για το Eau de Merveille Bleu. Υδάτινο με νότες ξύλων και πατσουλί. Καλοκαιρινό, αεράτο, δροσερό και με πολύ καλή απόδοση. Άνετα φοριέται και από άνδρες και από γυναίκες. Τσεκαρέτο. Θεωρώντας το Libre από YSL All Year Round άρωμα, μπορώ να το προσθέσω στη λίστα μας. Ένα λουλουδάτο άρωμα με κυρίαρχη τη λεβάντα, σικάτο, κομψό, καθαρό, ενδεχομένως να μην το προτιμήσεις σε μια πολύ ζεστή καλοκαιρινή ημέρα, όμως για την άνοιξη είναι μια χαρά. Burberry Her. Φρουτώδες, γλυκό, με μούρα, βανίλια, σαν milkshake φράουλα. Αρκετά καλή η απόδοσή του. Θεωρώ πως και το Cloud της Ariana Grande που του μοιάζει δεν πάει πίσω. Εν τω μεταξύ αυτά τα δύο αρώματα έχουν χαρακτηριστεί από πολλούς ως dupes του Baccarat Rouge 540 από Maison Francis Courtien. Ολυμπία από Paco Rabanne. Το παράξενο είναι πως το θεωρούσα αδύναμο άρωμα. Μου έκανε μεγάλη εντύπωση το γεγονός πως οι γύρω μου το μύριζαν. Πρόκειται για ένα από τα αγαπημένα μου αρώματα. Με νότες όπως βανίλια, αλάτι, γκρίζα άμφρα, αποπνέει άβρα καλοκαιρινή. Το αγαπώ. Σε περίπτωση που είσαι φαν του Light Blue από Dolce Gabbana και δεν θέλεις να απομακρυνθείς πολύ, θα σου πρότεινα να τσεκάρεις το Etoile από Fragonard. Ειδικά στο άνοιγμα μοιάζουν αρκετά. Στο στέγνωμα, το Etoile μου φαίνεται πιο ενδιαφέρον, μάσκι και λευκό λουλουδάτο. Φρέσκο και καλοκαιρινό, με καλύτερη απόδοση, τουλάχιστον στο δικό μου δέρμα. Αρκετά καλά για να ενταχθούν στο βίντεο και τα δύο επόμενα. Απλώς θα τα αναφέρω και θα περάσουμε σε άλλα δύο που ξεχώρισα. Gucci Bloom. Λευκό λουλουδάτο. Λευκό λουλουδάτο. Τελεία. Σαν αληθινά λουλούδια. Δεν είναι συνθετικό. Πολύ φυσικό. Σαν να περνάς από έναν κήπο. Dolce Garden από Dolce Gabbana. Λουλουδάτο με καρύδα, γλυκό και κάπως κρεμώδες.
Πάντως το τεστ το πέρασαν. Και τώρα σου έχω δύο αρώματα που με εντυπωσίασαν. Τα δείγματα δηλαδή. Αν έπρεπε να δώσω κάπου τη δεύτερη θέση, τότε σίγουρα θα την έδινα στο Jasmine Wisp από Ραζάζι. La Yukowam Jasmine Wisp. Κάπως έτσι. Ίσως έχεις ήδη παρακολουθήσει τις πρώτες μου αντιδράσεις στο βίντεο που δοκιμάζω δείγματα αρωμάτων, μεταξύ των οποίων είναι και αυτό. Θυμίζει τροπικό κοκτέιλ. Φρουτόδες, λουλουδένιο, με καρύδα και βανίλια. Γλυκό. Δεν είναι πόσιμο. Η πρώτη θέση λοιπόν δικαιωματικά ανήκει στο Antastiae από Montal. Και γι' αυτό υπάρχει βίντεο πρώτων εντυπώσεων. Από την αρχή κατάλαβα με τι είχα να κάνω. Απίστευτη απόδοση. Αν θέλεις να κάνεις αισθητή την παρουσία σου, ακόμη και από απόσταση, ακόμη και αν ο κόσμος γύρω σου φοράει μάσκα, εδώ είσαι. Βέβαια το συγκεκριμένο δεν ικανοποιεί όλα τα γούστα. Έντονο άρωμα. Με καρύδα. Σαν αντιλιακό. Λουλουδάτο. Σου θυμίζει παραλία. Άκρος καλοκαιρινό άρωμα. Με διάρκεια προβολή και ίχνος. Στο Zenith. Από τα καλύτερα Montal. Δοκίμασα αρκετά του εν λόγω οίκου τελευταία. Κατέγραψα τις πρώτες μου εντυπώσεις. Συνεπώς θα έχουμε βίντεο στο άμεσο μέλλον. Σε αυτά τα αρώματα λοιπόν κατέληξα για το σημερινό βίντεο. Πώς σου φαίνεται η λίστα? Έχεις να προσθέσεις κάποιο? Να αφαιρέσεις? Συμπεριφέρεται κάποιο από αυτά διαφορετικά στο δικό σου δέρμα? Σε ευχαριστώ πολύ που παρακολούθησες αυτό το βιντεάκι. Αν σου άρεσε, χάρισε του ένα like και αν δεν έχεις μπει στην παρέα, έλα και εσύ κάνοντας εγγραφή. Μην ξεχάσεις να πατήσεις το καμπανάκι για να σου έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω νέο βίντεο. Γεια σου!